Η εργασία έχει θέμα τεχνητή νοημοσύνη στα δικαστικά συστήματα, έχει σκοπό τη μελέτη του νομικού και κάποιων στοιχειωδών χαρακτηριστικών του τεχνικού πλαισίου για την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης στα δικαστικά συστήματα, την εκτίμηση και τον προσδιορισμό των λειτουργιών που μπορούμε να υποβοηθήσουμε με την τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς να υπονομεύονται τα θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα και το κύρος της δικαιοσύνης. Στη συνέχεια, θα ερευνήσουμε τον τρόπο που εφαρμόζουν την τεχνητή νοημοσύνη τα ευρωπαϊκά δικαστικά συστήματα και τέλος θα προτείνουμε κάποιες εφαρμογές που ενδεχομένως μπορούν να συμπεριληφθούν, αν όχι στην τρέχουσα, τότε σε μια επόμενη αναβάθμιση του ολοκληρωμένου συστήματος διαχείρισης δικαστικών υποθέσεων της διοικητικής δικαιοσύνης, εφ' εξής ΔΙΔ. Η ιδέα της τεχνητής νοημοσύνης χρονολογείται από το 1950, όταν ο Άλαν Τιούρινγκ μιλάει για μηχανές που μαθαίνουν και αναρωτιέται αν οι μηχανές αυτές μπορούν και να σκεφτούν και αν τελικά μπορούν να φτάσουν στο επίπεδο να επικοινωνούν με τον άνθρωπο, ακόμα και να τον ξεγελούν. Το πρώτο συνέδριο με θέμα την προσομοίωση της ανθρώπινης νοημοσύνης με τη χρήση υπολογιστών έγινε το 1956, όπου οι επιστήμονες ηγήθηκαν της έρευνας γύρω από την τεχνητή νοημοσύνη. Έκτοτε, η τεχνητή νοημοσύνη γνώρισε περιόδους ανάπτυξης, μεγάλων χρηματοδοτήσεων, αλλά και περιόδους ύφεσης. Ορόσημα της εξέλιξης της τεχνητής νοημοσύνης είναι το 1997 ο Deep Blue, ο οποίος κέρδισε στο σκάκι τον Κασπάροφ, το 2009 που έχουμε το πρώτο αυτοκινούμενο όχημα της Google, το 2015 που ο αλγόριθμος AlphaGo κέρδισε το πρωταθλητή του ακόμα πιο δύσκολου παιχνιδιού Go, ενώ 2 χρόνια αργότερα ο AlphaGo Zero αυτοεκπαιδεύτηκε και συνέχισε να μετράει νίκες. Από τις ανησυχίες του Alan Turing φτάνουμε στον ερευνητή Lawlor το 1960, ο οποίος εκτιμά ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα κατακτήσει τον νομικό κόσμο, και άλλοι επιστήμονες όμως, όπως ο Victor Knapp το 1962, ο οποίος προβλέπει τη δυνατότητα του ηλεκτρονικού υπολογιστή να τροφοδοτείται με τα σταθερά στοιχεία της δικογραφίας, καθώς και με τα στοιχεία που προβλέπονται από τον νόμο σταθερά, να τα συσχετίζει και τα προσφέρει στο δικαστή ένα σημείο αναχωρήσεως, το οποίο εκείνος θα χρησιμοποιεί, εφόσον τον ικανοποιεί, για να θεμελιώσει την απόφασή του. Τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Με απλά λόγια, η τεχνητή νοημοσύνη είναι η ικανότητα μιας μηχανής να αναπαράγει τις ανθρώπινες γνωστικές λειτουργίες, συλλέγοντας δεδομένα τα οποία επεξεργάζεται για να καταλήξει σε συμπέρασμα ή και δράση. Η νοητική αυτή λειτουργία στηρίζεται πάνω σε έναν ή περισσότερους αλγόριθμους. Αλγόριθμος είναι μια σαφής, πεπερασμένη ακολουθία πλοϊκών και αυστηρά εκτελέσιμων σε πεπερασμένο χρόνο υπολογισμών που θα το οδηγήσουν σε συμπέρασμα. Στη βιβλιογραφία γίνεται διάκριση είτε σε 2 επίπεδα στην τεχνητή νοημοσύνη, τη στενή και τη γενική, είτε σε 3 επίπεδα, την αδύναμη, την ισχυρή και την υπερνοημοσύνη. Στην αδύναμη ανήκουν οι περισσότερες εφαρμογές που γνωρίζουμε, τα βιντεοπαιχνίδια, η ψηφιακή βοηθή, μηχανές αναζήτησης, ο Deep Blue στο σκάκι, ενώ στην ισχυρή ανήκουν πιο περίπλοκα συστήματα που εκτελούν αυτόνομες εργασίες χωρίς να απαιτείται η ανθρώπινη παρέμβαση. Το τρίτο και ανώτατο επίπεδο της τεχνητής υπερνοημοσύνης είναι το επίπεδο νοημοσύνης που ξεπερνάει τον ανθρώπινο εγκέφαλο σε όλους τους τομείς. Η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης τα τελευταία χρόνια οφείλεται στην ύπαρξη των μεγάλων δεδομένων, Big Data. Είναι ένα τεράστιο σύνολο από δεδομένα που δεν μπορούν να συγκεντρωθούν, να αποθηκευτούν και να τύχουν επεξεργασίας από τις παραδοσιακές βάσεις δεδομένων.
Τα δεδομένα αυτά μπορούν να αποκτήσουν αξία με την κατάλληλη επεξεργασία, ώστε να εξαχθεί από αυτά χρήσιμη πληροφορία. Σε αυτό το σημείο μόλις κάναμε διάκριση μεταξύ των δεδομένων και της πληροφορίας. Τα δεδομένα είναι πρωτογενείς πληροφορίες που με την απαραίτητη επεξεργασία, το data mining, μετατρέπονται σε πληροφορία που περιέχει σημασία και προσφέρει γνώση. Εφόσον η τεχνητή νοημοσύνη στηρίζεται σε δεδομένα, τα αποτελέσματα των αλγορίθμων εξαρτώνται από την ποιότητά τους. Έτσι είναι χρήσιμο να δούμε επιγραμματικά τα χαρακτηριστικά των δεδομένων γνωστών ως 6Vs. Ο μεγάλος όγκος των δεδομένων που αυξάνεται εκθετικά, καθώς τα δεδομένα δημιουργούν νέα δεδομένα. Η γρήγορη ταχύτητα που παράγονται και λαμβάνονται τα δεδομένα επιβάλλει και την άμεση επεξεργασία τους. Η ποικιλία που αναφέρεται στους πολλούς τύπους δεδομένων που είναι διαθέσιμα, η αξιοπιστία που είναι πολύ σημαντική για την ακρίβεια των αποτελεσμάτων, η αξία που μπορούν να αποδώσουν τα δεδομένα και η μεταβλητότητα που αναφέρεται στις μεταβαλλόμενες μορφές, τη διαφορετική δομή και τις ποικίλες πηγές των μεγάλων δεδομένων. Τα μεταδεδομένα είναι ένα σύνολο δεδομένων που παρέχουν πληροφορίες για τα δεδομένα χωρίς να περιλαμβάνουν το περιεχόμενό τους. Τα ανοιχτά δεδομένα είναι ο πυλώνας της ανοιχτής διακυβέρνησης και αποτελούν δεδομένα που διατίθενται για ελεύθερη χρήση, επεξεργασία και αναδιανομή. Η κύρια πηγή δεδομένων για τους νομικούς επιστήμονες είναι τα γραπτά νομικά κείμενα νομοθεσίας, νομολογίας, δικαστικών υποφάσεων και άλλων νομικών εγγράφων. Όσο σημαντική είναι η μάθηση για την εξέλιξη της νοήμονος συμπεριφοράς του ανθρώπου, τόσο σημαντική είναι και για την εξέλιξη των μηχανών. Η μηχανική μάθηση ασχολείται με αλγόριθμους που μπορούν να μαθαίνουν από τα δεδομένα και να κάνουν προβλέψεις σχετικά με αυτά. Η εκπαίδευσή τους στηρίζεται στην αυτοεκπαίδευση. Οι αλγόριθμοι εντοπίζουν χαρακτηριστικά, διαμορφώνουν μοτίβα και στη συνέχεια εφαρμόζουν τα μοτίβα αυτά και εξελίσσονται. Υπάρχουν 4 κατηγορίες μεθόδων εκπαίδευσης με μηχανική μάθηση: η μάθηση με επίβλεψη, μάθηση χωρίς επίβλεψη, μάθηση με ενίσχυση και μάθηση με μερική επίβλεψη. Υπάρχουν και πολλά μοντέλα μηχανικής μάθησης με κυριότερο εκπρόσωπο τα νευρονικά δίκτυα, τα οποία, μιμούμενα τη λειτουργία των νευρώνων του ανθρώπινου εγκεφάλου, συλλέγουν δεδομένα, τα επεξεργάζονται μέσα από μια διαφανή διαδικασία, ένα απροσπέλαστο μαύρο κουτί και καταλήγουν σε συμπεράσματα. Ανάλογα με το είδος, τον όγκο των δεδομένων και την πολυπλοκότητα του προβλήματος, τα νευρονικά δίκτυα αποκτούν περισσότερα επίπεδα και μιλάμε πλέον για βαθιά νευρονικά δίκτυα και για βαθιά μηχανική μάθηση. Παρά την εντυπωσιακή εξέλιξή τους, παρουσιάζουν μια ανοχή σφάλματος της τάξης του 10-15%. Δεν ακούγεται άσχημο. Τι σημαίνει όμως αυτό για τον τομέα της απονομής της δικαιοσύνης? Σημαίνει ότι οι δικαστικές αποφάσεις που στηρίζονται σε αυτά έχουν πιθανότητες μόνο 85-90% να είναι σωστές. Είναι άραγε ένα ποσοστό ανεκτό για την απονομή της δικαιοσύνης? Ο δεύτερος βασικός πυλώνας της τεχνητής νοημοσύνης για τα δικαστικά συστήματα είναι η επεξεργασία και η παραγωγή φυσικής γλώσσας, μέθοδος που γεφυρώνει την επικοινωνία του ανθρώπου με τη μηχανή σε φυσική γλώσσα. Επιχειρεί να αποκωδικοποιήσει τη φυσική γλώσσα, είτε του προφορικού είτε του γραπτού λόγου, και να τη μετατρέψει σε στοιχεία που μπορούν να κατανοήσουν και να επεξεργαστούν τα υπολογιστικά συστήματα και στη συνέχεια να δημιουργήσουν νέα κείμενα σε φυσική γλώσσα. Τα προγράμματα αυτά επεξεργάζονται τη φυσική γλώσσα με μαθηματικοποιημένους κανόνες και συχνά αντιμετωπίζουν κάποιες δυσκολίες στην κατανόησή της λόγω της συντακτικής ασάφειας των προτάσεων και λόγω της αμφισημίας των λέξεων. Παρά τις δυσκολίες και τα φαινόμενα μεροληψίας, προκαταλήψεων και διακρίσεων που εμφανίζουν τα αποτελέσματά της, η μέθοδος αυτή εμφανίζει μεγάλες προοπτικές εξέλιξης και φαίνεται ότι θα κατακτήσει τον κλάδο της νομικής επιστήμης. Η καλπάζουσα ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης ξεπερνά την ικανότητα του νομοθέτη να την προβλέψει και να τη ρυθμίσει, επιβεβαιώνοντας τη θεωρία γνωστή ως δίλημμα του Κόλιντριτζ, ο οποίος διατύπωσε ότι οι συνέπειες που θα προκύψουν από τις νέες τεχνολογίες δεν μπορούν να προβλεφθούν στο αρχικό στάδιο ανάπτυξής τους και όταν αναδειχθούν οι ανεπιθύμητες συνέπειές τους, η τεχνολογία έχει ήδη παγιωθεί με όποιες συνέπειες μπορεί να έχει αυτό και η δημιουργία ρυθμιστικού πλαισίου τελικά να υπολείπεται σε ταχύτητα της εξέλιξής της. Όλα τα κράτη βρίσκονται σε μια συνεχή προσπάθεια να δημιουργήσουν ένα πλαίσιο ανάπτυξης μιας υπεύθυνης και αξιόπιστης τεχνητής νοημοσύνης,
θεσπίζουν γενικές αρχές, καταστρώνουν εθνικές στρατηγικές και αναπτύσσουν πολιτικές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει εκδώσει 3 βασικά κείμενα που αφορούν την ανάπτυξη συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης σε όλους τους τομείς, που αφορούν και τα δικαστικά συστήματα. Οι κατευθυντήριες γραμμές για την αξιόπιστη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης και η Λευκή Βίβλος για την τεχνητή νοημοσύνη χαρακτηρίζονται ως καθοδηγητικά κείμενα. Η πρόταση κανονισμού για τη θέσπιση κανόνων σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη, γνωστή ως AI Act, είναι το πρώτο νομικό πλαίσιο σε παγκόσμιο επίπεδο με οριζόντια κανονιστική προσέγγιση για την τεχνητή νοημοσύνη, όχι μόνο για τα ίδια τα κράτη-μέλη, αλλά και για οποιονδήποτε επιθυμεί να αναπτύξει ή να προμηθεύσει συστήματα τεχνητής νοημοσύνης μέσα στα όρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η πρόταση κανονισμού χαρακτηρίζει τα δικαστικά συστήματα ως συστήματα υψηλού κινδύνου όταν αυτά ασκούν το δικαιοδοτικό τους έργο, εξαιρώντας τις διοικητικές τους δραστηριότητες. Το 2018 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την Αποτελεσματικότητα της Δικαιοσύνης, η ΣΕΠΕΣ, υιοθέτησε τον Ευρωπαϊκό Χάρτη Δεοντολογίας για τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στα δικαστικά συστήματα για την αποτελεσματικότητα της δικαιοσύνης. Θέτει τις 5 βασικές αρχές του σεβασμού των θεμελιωδών δικαιωμάτων, της μη διακριτικής μεταχείρισης, της ποιότητας και της ασφάλειας της επεξεργασίας των δεδομένων, της διαφάνειας, της αμεροληψίας και της δίκαιης μεταχείρισης και της αρχής του ελέγχου από το χρήστη. Θέτει ζητήματα για τα ανοιχτά δεδομένα, την ανωνυμοποίηση, ψευδονυμοποίηση των δικαστικών αποφάσεων, την επαναταυτοποίηση, την αυτοματοποιημένη επεξεργασία δεδομένων, τη δυνατότητα κατάρτισης προφίλ των δικαστών και άλλων κρίσιμων ζητημάτων. Σε εθνικό επίπεδο έχουμε τη Βίβλο του ψηφιακού μετασχηματισμού 2020-2025, στην οποία αναγνωρίζεται η αξία της τεχνητής νοημοσύνης και η ανάγκη διαμόρφωσης πολιτικών και δράσεων για την αξιοποίησή της. Τον Ιούλιο του 2022 ψηφίστηκε το πρώτο νομοθέτημα, ο νόμος 4961 του 2022, που ρυθμίζει ζητήματα γύρω από την ανάπτυξη νέων τεχνολογιών σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, το οποίο όμως φαίνεται ότι δεν αφορά τα δικαστήρια. Για τις περιπτώσεις νομοθετημάτων που αναφέρουν ότι εφαρμόζονται σε φορείς του δημοσίου τομέα, το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει κατ' επανάληψη κρίνει ότι δεν αρκεί να αναφέρεται ότι αυτά εφαρμόζονται στους φορείς του δημοσίου τομέα, αλλά πρέπει να γίνεται ρητή αναφορά για την εφαρμογή τους στα δικαστήρια, τις εισαγγελίες και τις γραμματείες αυτών. Εφόσον η τεχνητή νοημοσύνη στηρίζεται σε δεδομένα, το πρώτο που μας προβληματίζει είναι τι γίνεται όταν τα δεδομένα αυτά ανήκουν σε φυσικά πρόσωπα και αν διασφαλίζονται οι αρχές και τα δικαιώματα που προβλέπονται από το GDPR. Ο GDPR, παρόλο που είναι αρκετά πρόσφατος, δεν αναφέρεται στον όρο τεχνητή νοημοσύνη. Η διατύπωση όμως των γενικών αρχών γίνεται με τρόπο ανοιχτό στην ερμηνεία, ώστε μπορούν να εφαρμοστούν και στην περίπτωση που τα προσωπικά δεδομένα αποτελούν αντικείμενο επεξεργασίας της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν θα επεκταθώ στην ανάλυση του κανονισμού για οικονομία χρόνου, αλλά θα περιοριστώ στον αντίκτυπο της τεχνητής νοημοσύνης στις αρχές και τα δικαιώματα του GDPR, όταν αυτή λαμβάνει αυτοματοποιημένες αποφάσεις για φυσικά πρόσωπα. Η αρχή της αντικειμενικότητας και της διαφάνειας, η αρχή του σκοπού, η αρχή της ακρίβειας των δεδομένων, της λογοδοσίας, της δίκαιης επεξεργασίας, όπως και τα δικαιώματα ενημέρωσης και διαφάνειας, της εναντίωσης, θίγονται εφόσον ο αλγόριθμος σκέφτεται με αδιαφάνεια και χρησιμοποιεί τα δεδομένα συνεχώς, επανακαθορίζοντας το σκοπό επεξεργασίας τους κατά τη δική του βούληση. Απ' την άλλη μεριά, η αρχή της ελαχιστοποίησης, του περιορισμού της περίοδου αποθήκευσης, όπως και η άσκηση του δικαιώματος στη λύθη από τα φυσικά πρόσωπα, μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά την εκπαίδευση και την αποτελεσματικότητα των συστημάτων μηχανικής μάθησης που στηρίζονται στο μεγάλο όγκο των δεδομένων. Σημαντική ανησυχία σχετικά με τη διασφάλιση προσωπικών δεδομένων έναντι της επεξεργασίας τους αφορά στη δυνατότητα κατάρτισης προφίλ των υποκειμένων των δεδομένων με εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης, με σκοπό να παρέχουν στοιχεία για τις αντιλήψεις, τις συνήθειες, ακόμα και τα προσωπικά δεδομένα τους, δυνατότητα που η τεχνητή νοημοσύνη ενισχύει. Στα δεδομένα των δικαστικών αποφάσεων, η κατάρτιση προφίλ μπορεί να αφορά είτε τους διαδίκους, των οποίων τα ονόματα πρέπει να ανωνυμοποιούνται προκειμένου να δημοσιοποιηθούν, είτε τους δικαστές που μετέχουν στις συνθέσεις εκδίκασης, των οποίων τα στοιχεία δεν ανωνυμοποιούνται για λόγους διαφάνειας και λογοδοσίας.
Ο σεβασμός του κράτους δικαίου είναι δεσμευτικός για όλα τα κράτη-μέλη και για όλους τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε όλα τα επίπεδα της διακυβέρνησης. Στο πλαίσιο του κράτους δικαίου, όλες οι δημόσιες εξουσίες ενεργούν πάντοτε με βάση τους ορισμούς που θέτει ο νόμος, σύμφωνα με τις αξίες της δημοκρατίας και τα θεμελιώδη δικαιώματα και υπό τον έλεγχο ανεξάρτητων και αμερόληπτων δικαστηρίων. Ωστόσο, διαφαίνεται ότι η τεχνολογική ανάπτυξη στην τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να εξελιχθεί σε επίθεση εις βάρος του κράτους δικαίου, καθώς εισχωρεί στα ψηφιακά συστήματα λήψης αποφάσεων. Η αρχή της αποτελεσματικής δικαστικής προστασίας συμπεριλαμβάνει την αρχή της δίκαιης δίκης και την προστασία των θεμελιωδών δικαιωμάτων της πρόσβασης στα δικαστήρια. Η έννοια της δίκαιης δίκης αναφέρεται στο δικαίωμα κάθε ανθρώπου να δικαστεί η υπόθεσή του δίκαια, δημόσια, από ανεξάρτητο και αμερόληπτο δικαστήριο που λειτουργεί νόμιμα, το οποίο θα αποφασίσει και θα επιλύσει την επίδικη διαφορά. Το δικαίωμα αμφισβήτησης, της αιτιολογημένης απόφασης και οι αρχές της διαφάνειας και της επεξηγησιμότητας, όπως είπαμε, θίγονται λόγω του μαύρου κουτιού. Οι αλγόριθμοι παρουσιάζουν φαινόμενα μεροληψίας, προκαταλήψεων και διακρίσεων. Τα φαινόμενα αυτά βέβαια δεν συνδυάζονται μόνο με τα ψηφιακά συστήματα, αλλά και με τον φυσικό δικαστή. Η μηχανική μάθηση όμως μπορεί να τα αναπαράγει και να τα διωγγώσει εφόσον στηρίζεται στην αναζήτηση ομοιοτήτων και μοτίβων πάνω σε παλαιότερες αποφάσεις. Ακόμα και να προσπεράσουμε τις επιταγές της ένομης τάξης που θέλουν τη δικαιοσύνη να απονέμεται από δικαστήρια συγκροτούμενα από τακτικούς φυσικούς δικαστές και να επιλύσουμε την τεχνική ατέλεια των συστημάτων αυτών, είναι χρήσιμο να αναλύσουμε αν μπορεί ο αλγοριθμικός συλλογισμός να υποκαταστήσει το δικανικό συλλογισμό. Ο ρόλος του δικαστή είναι σύνθετος και το έργο του ακολουθεί μια σειρά από πολύπλοκες νοητικές λειτουργίες για τις οποίες συνεχώς εκπαιδεύεται και τις εξελίσσει. Ξεκινά από τη μελέτη των πραγματικών στοιχείων της υπόθεσης και τον εντοπισμό των κανόνων δικαίου που την διέπουν από την άποψη του είδους της διαφοράς και από χρονικής άποψης για να μην λάβει υπόψη διατάξεις που είχαν καταργηθεί ή δεν είχαν τεθεί σε ισχύ κατά τον κρίσιμο χρόνο. Ερμηνεύει τους κανόνες αυτούς αφού λάβει υπόψη του τη βούληση του νομοθέτη, το σκοπό του νόμου, ανατρέχει σε εισηγητικές εκθέσεις, σε πρακτικά της Βουλής, κάνει έρευνα στις βάσεις της νομολογίας, της επιστημονικής βιβλιογραφίας και τελικά αξιολογεί τα πραγματικά περιστατικά, επιλέγοντας την προσέγγιση εκείνη που θεωρεί ότι μπορεί να τον οδηγήσει στην ορθή και δίκαιη κρίση του. Τις περισσότερες φορές απαιτείται στάθμιση παραγόντων και ασαφών ή αόριστων ενιών, όπως λόγου χάρη ο εύλογος χρόνος, τα χρηστά ήθη, η αρχή της αναλογικότητας, το δημόσιο συμφέρον. Πολλές φορές καλείται να καλύψει κενά στο δίκαιο για να επιλύσει κάποιο ζήτημα ή καλείται να αντιμετωπίσει το σύνηθε ζήτημα που προκαλεί το συνεχώς μεταβαλλόμενο νομοθετικό πλαίσιο ή τις περιπτώσεις που κοινωνικά ή επιστημονικά δεδομένα μεταβάλλονται προκαλώντας στροφή της νομολογίας. Ο συνδυασμός όλων αυτών των μεταβλητών προϋποθέτει ευληγησία σκέψης που είναι δύσκολο να αποτελέσει αντικείμενο προγραμματισμού. Η τεχνητή νοημοσύνη περιορίζεται σε ένα μαθηματικοποιημένο συλλογισμό και συσχετισμό στοιχείων, διατάξεων και προηγούμενων αποφάσεων. Επιβεβαιώνουμε λοιπόν ότι οι αλγόριθμοι δεν ενδείκνυται να δικάζουν. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι δεν είναι χρήσιμοι. Κατάλληλα εργαλεία μπορούν να υποβοηθήσουν το έργο των δικαστών και των δικαστικών υπαλλήλων. Ο χάρτης επισημαίνει τις χώρες που διαθέτουν συστήματα τεχνητής νοημοσύνης στα δικαστικά του συστήματα. Από αυτές, μόνο η Εστονία διαθέτει σύστημα εκδίκαση υποθέσεων μικροδιαφορών και η Ιταλία σύστημα πρόβλεψης αποφάσεων, ενώ οι υπόλοιπες διαθέτουν πολλά βοηθητικά συστήματα, κυρίως για την ποινική δικαιοσύνη και για τη διευκόλυνση των διοικητικών τους λειτουργιών. Στο χάρτη αυτό, αλλά και στα στοιχεία της ΕΠΕΣ του 2020, δεν εμφανίζεται η Ελλάδα, εμφανίζεται όμως στη λίστα των κρατών που προτίθενται να υιοθετήσουν τέτοια εργαλεία στα δικαστικά του συστήματα. Οι κυριότερες λειτουργίες που αναλαμβάνουν τα αλγοριθμικά συστήματα στα δικαστήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η ανωνυμοποίηση και ψευδονυμοποίηση δικαστικών αποφάσεων και εγγράφων, η σημασιολογική αναζήτηση, η σάρωση κειμένων για εντοπισμό στοιχείων και συσχετισμό με άλλα κείμενα, η διαχείριση της αλληλογραφίας, η αυτοματοποιημένη δημιουργία διοικητικών και δικαστικών εγγράφων, η εκδίκαση υποθέσεων μικροδιαφορών, η μετατροπή λόγου σε κείμενο, η αυτόματη μετάφραση, η δημιουργία διαλογικών συστημάτων chatbots και οι προγνωστικοί αλγόριθμοι. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφερθώ στους προγνωστικούς αλγόριθμους που παρέλειψα προηγουμένως,
οι οποίοι λειτουργούν κατά τον ίδιο τρόπο με εκείνους για την αυτοματοποιημένη λήψη αποφάσεων, αλλά η διαφορά τους εστιάζεται στο σκοπό της χρήσης τους. Δηλαδή, προτείνουν στο δικαστή κάποιο συμπέρασμα και εκείνος το αποδέχεται ή όχι. Τα προβλήματα είναι ανάλογα. Ο δικαστής δεν μπορεί να δει ποια στοιχεία λαμβάνει υπόψη ο αλγόριθμος και συσχετίζει και πώς καταλήγει στο κάθε συμπέρασμα και έτσι δεν μπορεί να αξιολογήσει την κρίση του αλγόριθμου δικαστής. Επιπλέον, δεν διασφαλίζεται ότι δεν θα επηρεαστεί η κρίση του δικαστή από τον αλγόριθμο, ούτε καν διασφαλίζεται ότι ο δικαστής θα προχωρήσει πράγματι στη δική του ουσιαστική μελέτη και δεν θα επαναπαυθεί στην κρίση του αλγόριθμου είτε εσκεμμένα είτε λόγω της τάσεως του ανθρώπου να εμπιστεύεται τις μηχανές. Με βάση αυτά τα παραδείγματα, σκέφτηκα κάποια εργαλεία που ενδεχομένως θα ήταν χρήσιμο να ενσωματωθούν στο ΣΔΙΔ. Τις προτάσεις αυτές τις ομαδοποίησα ανάλογα με τη σκοπιμότητα της χρήσης τους και τις ενσωμάτωσα σε ένα ερωτηματολόγιο, το οποίο απίφθηνα σε λειτουργούς και υπαλλήλους Στην έρευνα συμμετείχαν 13 δικαστικοί λειτουργοί και 3 δικαστικοί υπάλληλοι από το Συμβούλιο Επικρατείας, όλοι έμπειροι σε θέματα δικαίου και τεχνολογίας. Το σύνολο των ερωτηθέντων αναγνωρίζει την κομβική σημασία του e-justice και επισημαίνει την ανάγκη για διαρκή επικαιροποίηση και επέκτασή του και θεωρεί ότι η ενσωμάτωση ψηφιακών εργαλείων της τεχνητής νοημοσύνης θα δώσει νέες προοπτικές στο ΣΔΙΔ, πάντα με την προϋπόθεση ότι δεν θα θίγεται η ουσία του δικαιοδοτικού έργου. Για τη διευκόλυνση της μελέτης έκανα διαχωρισμό των διαδικασιών σε 4 ειδικότερους τομείς και κατέταξα τα εργαλεία σε αυτούς. Ο τομέας της διοίκησης της δικαιοσύνης, τομέας των βοηθητικών υπηρεσιών για τη δικαιοσύνη, τομέας της απονομής της δικαιοσύνης και τομέας μετά την έκδοση της δικαστικής απόφασης. Εδώ είναι τα εργαλεία και τα μελισσάκια μας δείχνουν αν το εργαλείο είχε θετική απήχηση ή αν δημιούργησε προβληματισμούς. Στη δεύτερη διαφάνεια για τα πρωταθέντα εργαλεία, τα μελισσάκια μας δείχνουν ότι 2 προτάσεις δέχτηκαν μεγάλες αντιρρήσεις, όπως άλλωστε ήταν αναμενόμενο. Συγκεκριμένα για το εργαλείο υπολογισμού αποζημιώσεων και το εργαλείο για την πρόβλεψη των δικαστικών αποφάσεων, εκφράστηκε η άποψη ότι εγείρουν θέματα συνταγματικότητας, ότι μπορεί να επηρεάσουν την ανεξαρτησία και την αμεροληψία του δικαστή, ότι υπάρχουν περιπτώσεις με ιδιαιτερότητες που θέλουν ιδιαίτερη αντιμετώπιση και ότι τα συστήματα αυτά πολλές φορές οδηγούν σε ανεπιοική αποτελέσματα. Για τη δυνατότητα εκδίκασης υποθέσεων μικροδιαφορών εκφράστηκε η άποψη ότι πίσω από μία μικροδιαφορά μπορεί να κρύβεται ένα μεγάλο νομικό ζήτημα. Εδώ είναι οι λειτουργίες που φιλοδοξούν να εξυπηρετήσουν τα εργαλεία που προτείναμε, η απήχηση που είχαν κατά πλειοψηφία και η κυριότερη προβληματισμοί των ερωτηθέντων. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε το απόσπασμα ενός πίνακα από μία έρευνα που διενεργήθηκε στο Ηνωμένο Βασίλειο το 2021 με θέμα το δυνητικό αντίκτυπο της τεχνητής νοημοσύνης στα διάφορα επαγγέλματα. Εδώ βλέπουμε το έργο του δικαστικού υπαλλήλου που φαίνεται ότι σε ορίζοντα 20 ετίας είναι τεχνικά εφικτό να αυτοματοποιηθεί σε ποσοστό που θα αγγίξει το 93%. Ενώ το έργο του δικαστικού λειτουργού στο ορίζοντα 20 ετίας πάλι φαίνεται ότι είναι τεχνικά εφικτό να αυτοματοποιηθεί σε ποσοστό μόλις 15%. Καταλήγουμε λοιπόν ότι η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να λαμβάνει ούτε να προβλέπει δικαστικές αποφάσεις, παρ' όλα αυτά μπορεί να βοηθήσει στην ενίσχυση της αποτελεσματικότητας της απονομής της δικαιοσύνης με βοηθητικά εργαλεία. Ένα μοντέλο λοιπόν υβριδικής νοημοσύνης που θα συνδυάζει την τεχνητή με την ανθρώπινη νοημοσύνη, που θα έχει ως στόχο να ενισχύσει την ανθρώπινη νοημοσύνη αντί να την αντικαταστήσει, θα ήταν πολύ αποτελεσματικό για τα δικαστικά συστήματα. Η ανθρώπινη νοημοσύνη θα παραμείνει ο πυλώνας της δικαστικής κρίσης και του δικαιοδοτικού έργου,
ενώ οι ευφυείς τεχνητοί συνεργάτες θα υποβοηθούν το δικαστικό έργο και θα συμβάλλουν αποτελεσματικά σε διοικητικές διαδικασίες που δεν θα υπονομεύουν τον κύρος της δικαιοσύνης, αλλά θα ενισχύουν την αποτελεσματικότητά της. Σας ευχαριστώ.